Σήμερα προπονήσεων εδώ στο τοπικό κέντρο CW. Ποιο είναι το αποτέλεσμα όλων αυτών των ημερών? El último día de entrenamientos aquí en Holanda. Si tiene conclusiones Bueno, creo que hemos entrenado bien. Los dos primeros partidos del primer fin de semana creo que estuvieron bien contra equipos que bastante más rodados que nosotros. Ahora nos queda este fin de semana estos dos partidos y bueno, espero que no haya ninguna lesión, que todo transcurra con normalidad y poder finalizar esta pues como estamos hasta ahora, ¿no? Θεωρείται ότι πηγαίνουμε καλά στην προετοιμασία, ότι κάνουμε μια καλή προετοιμασία, προπονούμαστε καλά. Τα δύο πρώτα φιλικά πήγαν αρκετά καλά δεδομένων των συνθήκων, γιατί παίξαμε ενάντια σε ομάδες πιο έτοιμες από εμάς. Θεωρεί ότι οι τελευταίες αυτές μέρες προετοιμασίας θα κυλήσουν ομαλά, χωρίς προβλήματα, ώστε να πάμε να παίξουμε το ίδιο καλά και στα δύο τελευταία φιλικά παιχνίδια. Το γεγονός ότι σας έλειψε ο Γκαρθία και ο Στάμενιτς σε συνδυασμό με τον Νέσε που είναι στους Ολυμπιακούς Αγώνες, δυσκόλεψε το έργο σας? Αν τελειώσουμε σε αυτή την πορεία, αν τελειώσουμε Μάρκο, για Τάνι, Έσο, Κουνασό και Σαντιάγο, να είστε με nosotros, es más difícil de entrenar y de competir. A ver, es un problema, ¿no? Porque al final Santi medio centro está en las Olimpiadas con su país. Dos medios centros que hemos traído nuevos se han lesionado, pero nos tenemos que adaptar a lo que hay. Estamos poniendo en esa posición a dos chavales de la cantera, de la academia, que juegan esa posición, como son Musa y Baku, y luego estamos adaptando a Andreas Endoy y a Julián Biancom, ¿no? Sabemos que no son, que a Andreas en su juventud ha jugado en esa posición y no lo está haciendo mal, pero bueno, es como cuando se lesiona la gente en temporada y tenemos que adaptarnos. Αυτό ήταν ένα πρόβλημα κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας. Δεν έχουμε τον Έσε, ο οποίος είναι με την εθνική του στο Ολυμπιακό τουρνουά. Δεν είχαμε τον Στάμενιτς και τον Γκαρσία, οι οποίοι ήταν τραυματίες. Αυτό μας όθησε ώστε να χρησιμοποιήσουμε παιδιά από την Ακαδημία, όπως ο Μπάκουλας και ο Μουζακίτης. Όπως επίσης και να χρησιμοποιήσουμε παιδιά τα οποία συνήθως δεν παίζουν ούτε είναι εκεί περιθέσεις τους, όπως ο Ανδρέας Ντόι, ούτε όπως ο Μπιανκόν. Αυτό ήταν, δημιούργησε κάποια προβλήματα κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας, αλλά ζήσαμε αυτό το πρόβλημα και έτσι συνεχίστηκε. Επειδή δεν τα είδαμε αυτά τα παιδιά, το Στάμενιτς και τον Γκαρθία, πώς θα τους περιέγραφε, ποια είναι τα χαρακτηριστικά που έχουν αυτά τα δύο παιδιά και ζήτησε και την αποκτήσή τους? Hemos visto a esos chavales, hemos visto a Marco, a Dani, y tienen algunas características que pueden ayudar al equipo, tienen unas características que quiere incrementar. Hombre, a ver, si les hemos fichado es porque pensamos que van a venir bien al equipo, que nos van a ayudar, que son jugadores contrastados y que en un principio nos van a venir bien. Es verdad, han tenido la mala suerte de lesionarse. Marco Stamenich, yo creo que para cuando lleguemos a Atenas ya va a empezar a entrenar con el grupo, y para el fin de semana de Italia yo creo que va a poder competir. Dani le va a costar un poco más todavía. Es una pena, pero es lo que hay, es lo que puede pasar en una pretemporada, es lo que puede pasar durante la temporada y nos tenemos que adaptar. Yo creo que son jugadores que nos van a dar. Stamenich es joven, con muchas ganas, y Dani es más veterano, que sabe que ha competido muy bien, entonces yo creo que son jugadores que van a dar mucho al equipo. Είναι παίχτες που έχουν χαρακτηριστικά που μπορούν να βοηθήσουν την ομάδα, είναι παιδιά που τους έχουμε δει, τους παρατηρούσαμε. Ο Μάρκο είναι πιο νέος, έχει χαρακτηριστικά που μπορεί να βοηθήσει την ομάδα, ότι με την επιστροφή της ομάδας στην Αθήνα πιστεύουμε θα μπορεί να προπονηθεί μαζί μας και πιο μετά κατά τη διάρκεια των φιλικών στην Ιταλία θα μπορεί να αγωνιστεί με την ομάδα. Ο Γκαρσία είναι πιο μεγάλος σε ηλικία, πιο έμπειρος, πιο βετεράνος όπως θα μπορούσε να πει κάποιος. Θα μας λείψει λίγο ακόμα, θα προπονηθεί με την ομάδα πιο μετά, αλλά γενικά έχουν χαρακτηριστικά που πιστεύουμε ότι μπορεί να βοηθήσει την ομάδα και ότι μπορεί να ενσωματωθούν πολύ καλά στο υπόλοιπο γκρουπ. Στην μία κουβέντα για την προετοιμασία υπάρχουν οι μικροί, οι οποίοι έχουν ενδιαφέροντα πράγματα. Αλλά υπάρχουν και παιδιά όπως για παράδειγμα ο Ζέξον Μαρτίνς, ο οποίος πέρυσι προερχόταν από μια χρονιά που ουσιαστικά δεν έπεσε, ήταν 11 μήνες ανενεργός.
τον υπολογίζει ως μια πολύ σημαντική μεταγραφή ενώπιση της Ασσουνιάς του Σέλσον. Tenemos los jóvenes que juegan bastante bien y después tenemos a Zelson, que no ha jugado mucho el año pasado. Puede ver a Zelson como un jugador nuevo, un jugador que puede ayudar al equipo más que antes. Sí, viene de, nos lo dijo él además, ¿no? De dos años sin hacer pretemporadas. Esta es la primera pretemporada que la va a hacer desde hace tres años. Ha venido muy bien, está muy suelto, esperemos que no tenga los problemas que tuvo de lesión de las dos últimas temporadas y seguro que si no tiene contratiempos es un jugador que nos tiene que dar diferente a lo que hemos tenido la temporada pasada y nos tiene que dar mucho, ¿no? Tanto para jugar en velocidad al espacio como para poder finalizar. Ο Ζέλσον είναι ένας παίκτης που τα προηγούμενα χρόνια δεν έκανε καλές προετοιμασίες ή δεν έκανε καθόλου προετοιμασίες λόγω τραυματισμών με τις προηγούμενες ομάδες του. Αλλά είναι ένας παίκτης που μπορεί να προσφέρει διαφορετικά πράγματα από αυτά που βλέπαμε μέχρι πέρσι από το υπόλοιπο γκρουπ. Μπορεί να δώσει διαφορετικές ιδέες στο γκρουπ. Μπορεί να παίξει πολύ καλά με κίνηση και με ταχύτητα στον χώρο. Και είναι ένας παίκτης που ελπίζουμε ότι μπορεί να μας βοηθήσει και να προσφέρει διαφορετικά πράγματα στην ομάδα. Φανταζόμαστε ότι θα χαμογέλασε πολύ όταν έμαθε ότι θα παραμείνει ο Ελκαμπή για άλλα δύο χρόνια. Era muy contento cuando Ayub renovó su contrato con el equipo, ha firmado un nuevo contrato con el equipo. A ver, queríamos quedarnos con la base de la temporada anterior, ¿no? Que fue un buen final por lo menos, ¿no? Y Ayub pues fue importante, entonces siempre te quieres quedar con los jugadores importantes. Es verdad que hasta muy última hora pues hemos estado en la indecisión de si se queda o no. Se queda, contentos todos, espero que él también y espero que nos pueda ayudar a hacer una gran temporada. Είναι ένας σημαντικός παίκτης. Αυτό μας αφήνει μια βάση σε σχέση με την προηγούμενη σεζόν. Είναι ένας παίκτης ο οποίος είναι σημαντικός. Ελπίζουμε ότι είναι χαρούμενος που υπέγραψε ένα συμβόλαιο. Ελπίζω ότι όλοι είμαστε χαρούμενοι. Πρέπει να κρατάμε τους νέους παίκτες αν πρέπει να ελπίζουμε σε καλύτερη σεζόν. Και γενικά να είναι ευχαριστημένος που έμεινε ένας σημαντικός παίκτης από την προηγούμενη σεζόν. Μίλησε για τη χρονιά που έρχεται, για τον Άννη, σημαντικός, για το ένα σημαντικό στοιχείο που έμεινε στην ομάδα. Η περσινή ομάδα έχει διαφορές σε σχέση με τη φετινή και σε πρόσωπα. Θα έχει διαφορές και στο κομμάτι της φιλοσοφίας. Το τι θα δούμε δηλαδή από το φετινό Ολυμπιακό. Tenemos ahora mismo jugadores diferentes del año pasado, pero vamos a cambiar algo a nuestra filosofía, a nuestra estrategia, o vamos a tener diferencias del año pasado, nuestra estrategia. La idea es no cambiar demasiado, ¿no? Lo que hicimos la temporada anterior. Al final salieron bastante bien las cosas y lo bueno es mejor no cambiar. Es verdad que hay jugadores que nos ayudaron el año pasado y ahora no están. Pero espero que con la gente nueva que ha venido pues podamos hacer lo que hacíamos la temporada pasada, ¿no? Lo bueno que hay mucha gente, muchos jugadores de la temporada pasada y eso son un ejemplo, ¿no?, para la gente nueva. Είναι μια καινούργια σεζόν. Ναι, ισχύει ότι έχουμε διαφορετικούς παίκτες, αλλά είχαμε αρκετούς παίκτες στην προηγούμενη σεζόν και είναι σημαντικό τώρα να έχουμε λίγο λιγότερους από ό,τι πέρσι, αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι η ιδέα να παραμείνει όσο το δυνατόν η ίδια. Ναι, υπάρχουν παίκτες με καινούργια χαρακτηριστικά, ναι, κάποια παιδιά έχουν φύγει, αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι η ιδέα να παραμένει η ίδια και να μην αλλάζουμε συνέχεια την βασική μας στρατηγική, τη βασική μας ιδέα. Πέρυσι, μία από τις κολόνες του Ολυμπιακού σε αυτή τη φοβερή πορεία στο Conference ήταν και ο Καρμό, ο οποίος προτίμησε να παραμείνει στην Πόρτο. Τώρα εδώ είναι ένα νέο παιδί, ο Πυρόλα. Απλά θα θέλαμε να μας πει ποια ήταν τα χαρακτηριστικά που τον οδήγησαν στο να προχωρήσει στην αποκτήση του Ιταλού. Lorenzo Pirola, ¿qué son sus características que pueden ayudar al equipo? ¿Qué usted ha visto a Lorenzo para firmar con el club? A ver, no son iguales, son diferentes, son centrales, sí, son centrales zurdos también, pero las condiciones no tienen nada que ver uno con el otro, ¿no? Lorenzo es más rápido que David,
David hizo una temporada muy buena, no necesito de esa velocidad porque su colocación era buena. Entonces, al final, el ser rápido, pero si te colocas mal, da igual. Y bueno, espero que Lorenzo, pues, con la rapidez, y tenga la buena colocación para ayudarnos. Y luego la salida de balón que tenía Carmo, pues vamos a ver si Lorenzo lo puede tener, ¿no? Carmo nos dio ya el ejemplo, por lo menos los 4 meses que estuvimos nosotros aquí, de una buena salida de balón. Espero que Lorenzo también nos dé algo parecido en ese sentido. Ο Νταβίδ είχε μια πάρα πολύ καλή χρονιά πέρσι, δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε περαιτέρω. Ο Λορέντζο είναι διαφορετικός παίκτης σε σχέση με τον Κάρμο, είναι διαφορετική, είναι στόπερ, αλλά έχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά. Ο Κάρμο έχει μια πάρα πολύ καλή πάσα ώστε να βγάλει την μπάλα έξω από την περιοχή, αλλά δεν ήταν τόσο γρήγορος όσο είναι ο Λορέντζο. Ο Λορέντζο είναι, ο πυρό λένε, πιο γρήγορος. Επίσης, περιμένουμε από τον Λορέντζο να δούμε αν έχει αυτή την πρώτη καλή πάσα όπως την είχε ο Κάρμο, αλλά είναι πιο γρήγορος και περιμένουμε να δούμε γενικά τα χαρακτηριστικά του, πόσο θα, παρόλο που έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά, πόσο θα βοηθήσουν την ομάδα. Επειδή βρισκόμαστε και σε περίοδο μεταγραφών, καταλαβαίνετε, δεν θα μας πει ονόματα, αλλά τον αριθμό που περιμένει των προσθήκων, ¿quién es estos? Está extremo aquí. Tiene un nombre de jugadores que vamos a comprar, o tiene un nombre de cuántos jugadores vamos a comprar. No, a ver, los extremos. Estamos abiertos todavía, no está en la plantilla finalizada. Estamos abiertos a todo lo que nos pueda surgir y que nos guste, ¿no? No te puedo decir si van a ser 2, 3, hasta septiembre no se cierra el mercado y puede haber entradas y salidas hasta ese momento. Έχουμε ακόμα αρκετό χρόνο μέχρι να κλείσει αγορά. Όσο η αγορά παραμένει και η ομάδα κοιτάει παίκτες, θα μπορούσαν να είναι κάποιοι παίκτες που μας ενδιαφέρουν. Θα μπορούσαν οποιοσδήποτε παίκτης που αρέσει την ομάδα. Δεν μπορεί να πει αριθμό, δεν ξέρει αν θα είναι 2-3 παραπάνω. Αλλά όσο η αγορά παραμένει ανοιχτή, τότε όλα τα σενάρια είναι πιθανά και μπορούν να προκύψουν διάφορες, όπως μπορεί να προκύψουν και μεταγραφές, μπορεί να προκύψουν και αποχωρήσεις αντίστοιχα. Οπότε όσο η αγορά παραμένει ανοιχτή, τότε όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Από τους μικρούς βλέπει κάποιον σαν μεταγραφή, σαν ένα ποδοσφαιριστή, δηλαδή, που θα μπορεί να τον υπολογίσει φέτος σε σημαντικό βαθμό, από τα 5 παιδιά εννοώ της ΚΑΠΑ 19 που πήραν το Youth League? Hay alguien de los jóvenes que puede quedar al equipo, que puede estar parte del equipo, de esos 5 chavales que tenemos del equipo. Seguro que sí, que va a haber más de uno que se quede. Σίγουρα ναι, περισσότερο από ένας παιδιά θα είναι μέλος ομάδας. Επειδή μπαίνουμε στα 100 χρόνια του συλλόγου, τι υπόσχεται ότι θα δουν οι φίλοι του Ολυμπιακού τη νέα σεζόν? Γιατί πέρυσι ήταν ταβάνι με το conference στη σεζόν. Φέτος. Prometer lo único que vamos a prometer es trabajo, ganas, interés, intensidad. Resultados no se puede prometer, porque tenemos siempre 11 rivales enfrente. Entonces, lo que sí no va a faltar por nuestra parte es el interés y las ganas. Το πιο σημαντικό για εμάς είναι να κερδίζουμε, να κερδίζει η ομάδα. Αυτό που μπορεί να υποσχεθεί είναι αρκετή δουλειά, είναι ένταση, είναι ενδιαφέρον. Ο κόσμος να του αρέσει του κόσμου αυτό που βλέπει. Πάνω απ' όλα νίκες, να κερδίζει η ομάδα, αλλά μέχρι εκεί δεν μπορεί να υποσχεθεί κάτι παραπάνω. Μόνο νίκες και όσο το δυνατόν περισσότερο ενδιαφέρον στον κόσμο, ώστε να του αρέσει αυτό που βλέπει.